Πάνος. Σταύρος Δήμας. Σταύρος Δήμας. Λαζαρίδης Χρύσανθος. Σταύρος Δήμας. Καμένος Παναγιώτης. Παρών. Δημαράς Ιωάννης. Παρών. Μωραϊτάκης Αλέξανδρος. Σταύρος Δήμας. Τσίπρας Αλέξιος. Παρών. Σιμεών. Σταύρος Δήμας. Μαρκόπουλος Κωνσταντίνος. Σταύρος. Νομός Μεσσηνίας Σαμαράς Αντώνιος. Σταύρος Δήμας. Λαμπρόπουλος Ιωάννης. Σταύρος Δήμας. Νομός Καστοριάς Υπάρχει συνάδελφος που δεν άκουσε το όνομά του και δεν ψήφισε. Ουδής. Κηρύσσεται περαιωμένη ψηφοφορία και παρακαλώ. Υπέρ του κυρίου Σταύρου Δήμα ψήφισαν 168 βουλευτές και 132 ψήφισαν παρόν. Εκ του ανακοινωθέντος αποτελέσματος διαπιστώνεται ότι η πλειοψηφία που απαιτείται κατά το άρθρο